Σε αυτό το σημείο να ανοίξουμε ακόμα ένα παράθυρο στην ενημέρωσή σας. Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής και συγκεκριμένα με Skype έχουμε τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας των Συλλόγων Σαρακατσάνων Ελλάδος, τον κύριο Γιώργο Μουτσιάνα. Κύριε Μουτσιάνα, να σας καλησπερίσω. Καλησπέρα και σε εσάς και στο εκλεκτό τηλεοπτικό σας κοινό. Ακόμα ένα πανελλήνιο αντάμωμα Σαρακατσάνων στο Περτούλι είναι το 36ο. Πόσες μέρες διαρκεί καταρχήν και τι περιλαμβάνει? Το αντάμωμά μας, όπως και τα τελευταία χρόνια, είναι τριήμερο. Είναι τρεις μέρες, την πόρτα κλείστε λίγο. Είναι τρεις μέρες το αντάμωμα. Παρασκευή βράδυ έχουμε τη γιορτή της νεολαίας μας. Το Σάββατο είναι τα δρόμενα και την Κυριακή είναι η κορύφωση των εκδηλώσεων. Βλέπουμε, εμείς παρακολουθούμε και πλάνα που μας έχετε στείλει από το 36ο αντάμωμα, από το σποτ που παίζουμε σαν χορηγή επικοινωνίας. Σας ακούω, συνεχίστε. Λοιπόν, εμείς προσπαθούμε σε αυτό το αντάμωμα να παντρέψουμε και να αγκαλιάσουμε και τη νέα γενιά και τους μεγαλύτερους. Το αντάμωμά μας αρχίζει την Παρασκευή, 24 Ιουνίου, με τη γιορτή νεολαίας. Δίνουμε τόπο στα νιάτα, δίνουμε οξυγόνο στα νιάτα και δίνουμε την ευκαιρία τα νιάτα να παρουσιάσουν τα δικά τους, τη δικιά τους κουλτούρα πάνω στο Σαρακατσάνικο. Έτσι την Παρασκευή το βράδυ νέα παιδιά, μουσικοί, τραγουδιστές και καλλιτέχνες θα παίξουν αυτοί για να μπορέσει να τους δει ο κόσμος για να γλεντήσουν τα νέα παιδιά. Αυτό είναι το φεστιβάλ νεολαίας μας, Σαρακατσάνικης νεολαίας, και κάθε χρόνο πραγματικά είναι εξαιρετικό να βλέπεις πάνω από 20, 25 και 30 παιδιά να έρχονται και να παίζουν μουσική και να τραγουδάνε για να συντροφεύσουν τα ήδη νέα παιδιά που είναι εκεί, τη νεολαία. Μάλιστα, τις υπόλοιπες μέρες? Ναι, το Σάββατο το πρωί έχουμε το τουρνουά ποδοσφαίρου, το κάνουμε για ομάδες παιδιών των Σαρακατσάνικων συλλόγων. Το απόγευμα έχουμε το καραβάνι, πρώτη φορά φέτος. Προσπαθούμε να κάνουμε την παράδοση βίωμα και θα συμμετάσχουμε όλοι εμείς στο βιωματικό καραβάνι. Τι είναι το βιωματικό καραβάνι? Ως γνωστόν, σαν Σαρακατσάνοι ήμασταν ομάδες, που σημαίνει ότι την άνοιξη από τα παιδινά ανεβαίναμε στα βουνά και το φθινόπωρο κάναμε το αντίθετο. Έτσι, σε μια μικρογραφία, το Σάββατο το απόγευμα, όπως ξεκινούσαν οι Σαρακατσάνοι από τα παιδινά για να ανεβούν στα βουνά με τα άλογά τους, με τον οικοκυριά τους, έτσι θα ξεκινήσουμε κι εμείς από την Αγία Κυριακή του Περτουλίου. Όλα αυτά γίνονται στο χιονοδρομικό κέντρο Περτουλίου στα Τρίκαλα. Θα ξεκινήσουμε μια διαδρομή περίπου 3,5 χιλιόμετρα. Όλοι που θα συμμετάσχουν και στο τέλος θα φτάσουμε στο χώρο του ανταμώματος και εκεί θα κάνουμε την τέντα, δηλαδή την προσωρινή καλύβα. Αυτό είναι το βιωματικό καραβάνι και προσπαθούμε όλοι φέτος να συμμετάσχουμε, ούτως ώστε να δώσουμε την ευκαιρία στα νέα παιδιά να συμμετέχουν σε μια διαδικασία που γινόταν στο παρελθόν. Δηλαδή ουσιαστικά θα προσπαθήσουμε, κάνοντας τη διαδικασία, να κάνουμε ένα ταξίδι στο παρελθόν και στις ρίζες μας. Άρα θα είναι και αρκετοί γνωστοί καλλιτέχνες, βέβαια παραδοσιακοί καλλιτέχνες, και τις τρεις μέρες. Έτσι ακριβώς. Το Σάββατο βράδυ θα γίνει το παραδοσιακό γλέντι μας. Έχουμε καλέσει όλους τους Σαρακατσάνους μουσικούς, τους επαγγελματίες, ούτως ώστε να γλεντήσουμε όπως πρέπει σε ένα χώρο ο οποίος είναι κοντά στη φύση και δίπλα στα βουνά που ήταν ο τόπος αναφοράς του Σαρακατσάνων. Σαρακατσάνοι θα είναι μόνο από τον ελλαδικό χώρο ή είναι καλεσμένοι και από το εξωτερικό? Ως συνήθως, στο αντάμωμα συμμετέχουν Σαρακατσάνοι από όλο τον κόσμο. Ήδη συνεργαζόμαστε με την Ομοσπονδία των Σαρακατσανέων στη Βουλγαρία, που θα υπάρχει μια πολύ μεγάλη αποστολή από τον Σύλλογο Σαρακατσανέων Σκοπίων και φυσικά από τη Διασπορά. Πολλοί Σαρακατσάνοι από την Αμερική και από τον Καναδά και την Αυστραλία βάζουν τις διακοπές τους αρχές Ιουλίου για να μπορούν το τελευταίο Σαββατοκύριακο του Ιουνίου να είναι στα Περτουλιώτικα Λιβάδια και στο αντάωμά μας. Ο Σύλλογος Σαρακατσανέων Θράκης θα είναι, ούτως ή άλλως έχουν και την εορτή γεννησίου του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου στα Καλύβια, εδώ στη Διασταύρωση για το Φανάρι, την ερχόμενη Πέμπτη. Έτσι ακριβώς, θα συμμετάσχουν σύλλογοι από όλη την Ελλάδα. Φυσικά οι εποχές είναι δύσκολες και εμείς βλέπουμε μια δυσκολία, γιατί οι σύλλογοι έχουν πάρα πολλά προβλήματα γιατί δεν υπάρχουν χρηματοδοτήσεις. Ευελπιστούμε να συμμετάσχουν όλοι οι σύλλογοι, είναι καλεσμένοι όλοι και ανάλογα με τις χρονιές, κάποια στιγμή είναι ένα σύλλογος, την άλλη χρονιά ο άλλος. Δεν έχουμε απέτηση να είναι όλοι και οι 50 σύλλογοί μας, γιατί υπάρχουν και αντικειμενικές δυσκολίες και ειδικά τώρα που είναι τα πράγματα πάρα πολύ δύσκολα και οικονομικά. Κύριε Μουσιάνα, 36ο αντάμωμα Σαρακατσανέων, ένας θεσμός βέβαια εδώ και πολλά χρόνια.
ποια είναι τα μηνύματα που έχει να δώσει στον κόσμο. Όντως, ο αριθμός 36 δείχνει ότι το αντάμωμα είναι βαθιά ριζωμένο σε συνείδηση όχι μόνο των Σαρακατσάνων, αλλά και γενικά ολοκλήρων των Ελλήνων. Αν έρθετε πάνω στο Περτούλι το ερχόμενο τριήμενο, θα υπάρχουν συνέλληνες από όλο τον ελλαδικό χώρο, γιατί πραγματικά είναι ένα γεγονός ίσως από τα μεγαλύτερα, υπαίθρια πολιτιστικά γεγονότα, και είναι σημείο αναφοράς και για τους μη Σαρακατσάνους, αυτοί οι οποίοι αγαπάνε την παράδοση. Την Κυριακή το πρωί, να συμπληρώσω λίγο, είναι η τρίτη μέρα του ανταμώματος, που είναι η κορύφωση των εκδηλώσεων, και εκεί είναι η επίσημη πλέον εκδήλωση με αναπαράσταση από το Σαρακατσάνικο κύκλο εθήμων, με χορευτικά, με παιχνίδια, και φυσικά έχουμε και την αναφορά και το μήνυμα που πρέπει να περάσουμε. Εμείς σαν Ομοσπονδία Σαρακατσάνων τα τελευταία χρόνια έχουμε επιλέξει ότι πρέπει να περάσουμε μηνύματα στην κοινωνία. Φέτος είναι αφιερωμένο στο τρίπτυχο της δημιουργίας και της αναγέννησης. Για να γίνει αυτό πρέπει να υπάρχει συνεννόηση, συλλογική προσπάθεια και ομοψυχία. Αυτό είναι το μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε σε όλη την ελλαδική κοινωνία και φυσικά σε αυτούς οι οποίοι έχουν την τύχη στα χέρια τους, ότι πρέπει επιτέλους να συνεννοηθούμε, να κάνουμε συλλογική προσπάθεια και να βγάλουμε μια ομοψυχία για να έχουμε παρόν και μέλλον σαν ελληνικό έθνος. Μάλιστα, κύριε Μουσιάνα, τελειώνοντας, υπάρχουν άλλες δράσεις μέσα στο καλοκαίρι από την Ομοσπονδία? Η Ομοσπονδία μας πριν από 3 μήνες περίπου έκανε το Παγκόσμιο Επιστημονικό της Συνέδριο, ένα εκπληκτικό συνέδριο με πάνω από 25-30 εισηγήσεις πανεπιστημιακού επίπεδου. Αυτό γίνεται κάθε 10 χρόνια και έγινε φέτος. Οι δράσεις είναι ότι κάνουμε εκδόσεις. Πριν από 3 μήνες περίπου παρουσιάσαμε στην Ξάνθη το βιβλίο «Οι Σαρακατσάνοι στους αγώνες του έθνους», και σιγά σιγά προσπαθούμε να κάνουμε τέτοιες έρευνες προς το κομμάτι το επιστημονικό, για να μπορέσουμε να έχουμε καταγραφή των δρόμενων της φυλής μας και φυσικά κατ' επέκταση του ελληνισμού, ούτως ώστε να μείνουν παρακαταθήκη για τη νέα γενιά. Μετά το αντάμωμα υπάρχουν άλλες δράσεις μέσα στο καλοκαίρι? Είναι κατά τόπους οι σύλλογοι των Σαρακατσάνεων? Κάνουν διάφορες εκδηλώσεις. Δεν σας άκουσα. Κάνουν διάφορες εκδηλώσεις οι σύλλογοι σε κάθε πόλη του Σαρακατσάνου? Ναι, έτσι ακριβώς. Εμάς η δράση μας είναι να συντονίζουμε τις δράσεις των συλλόγων και να συμμετέχουμε. Ήδη όταν υπάρχει ένας σύλλογος και θέλει να κάνει μια εκδήλωση, ή γίνεται μαζί με την Ομοσπονδία σαν σε διοργάνωση, ή βοηθάμε με τη τεχνογνωσία, και εκείνο που προσπαθήσαμε και κάναμε τα τελευταία χρόνια, κάναμε τους 500.000 Σαρακατσάνους της Ελλάδος και της Ομογένειας μια μεγάλη οικογένεια, ούτως ώστε επικοινωνούν μεταξύ τους αυτοί οι άνθρωποι, και έτσι ό,τι γίνεται το μαθαίνουν όλοι οι Σαρακατσάνοι, και προσπαθούμε οι εκδηλώσεις μας να είναι συλλογικές. Δηλαδή να υπάρχει συνεργασία της Ομοσπονδίας με τους συλλόγους όλου του ελλαδικού χώρου, δηλαδή από τον Εύρο μέχρι την Πελοπόννησο και την Ήπειρο. Μάλιστα. Κύριε Μουσιάνα, σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστώ πάρα πολύ εσάς και το TV και το κανάλι σας, γιατί πραγματικά μας βοηθάει, είναι χορηγός επικοινωνίας, και στις δύσκολες εποχές είναι ωραίο πράγμα να έχεις φίλους. Καλό σας βράδυ. Να είστε καλά, καλό βράδυ.